Nice to see all of you. Πολύ όμορφα να σας βλέπω όλους εσάς. And it's always beautiful to worship together. Και είναι επίσης όμορφο να λατρεύουμε τον Θεό μαζί. So thank you for worshiping with us. Έτσι λοιπόν σας ευχαριστώ που εσείς λατρεύσατε μαζί μας. For a while we've been talking about really what God is like. Για λίγο καιρό θα μιλούμε για το πώς μοιάζει ο Θεός. And last Sunday we heard a message about that God is one. Και στο περασμένο Κυριακή ακούσαμε ότι ο Θεός είναι ένας, But he's three. αλλά στην ουσία είναι τρεις. I don't know if anyone can explain it after listening last Sunday. Δεν ξέρω αν μπορεί κάποιος να το εξηγήσει αυτό μετά την Κυριακή που πέρασε, But it's true. αλλά είναι αλήθεια. And it says something about who God is. Και μας λέει κάτι για το ποιος είναι ο Θεός. And that he is beyond anything that we could ever imagine to understand. Είναι πέρα από κάθε νόηση και κατανόηση την οποία εμείς έχουμε. And I'm going to continue to speak a bit about what God is like. Και εγώ θα συνεχίσω να μιλήσω πάνω στο ίδιο αυτό θέμα, το πώς μοιάζει ο Θεός. There's a lot to say about that. Και έχουμε πολλά να πούμε πάνω σε αυτό. And I think it's important because many of us have a wrong understanding. Και πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί πολλοί από εμάς έχουμε λάθος κατανόηση για αυτό το θέμα. Even when we speak about the Trinity, Ακόμα και όταν μιλάμε για την τριαδικότητα, I think some of us carry an understanding that Jesus is loving. He came here to forgive us, to give his life. για μας είναι να καταλάβουμε ότι εκείνος ήρθε εδώ και έδωσε τη ζωή του για μας. But we are a little bit afraid sometimes of God, the Father. Αλλά κάποιες φορές φοβόμαστε ότι να πούμε ότι ο Θεός ο Πατέρας, And some of us even think that, well, there's an angry God in heaven that's watching us what we're doing. και κάποιοι από εμάς σκέφτονται ότι ο Θεός είναι ένας θυμωμένος Θεός εκεί απάνω για αυτά τα οποία εμείς κάνουμε. But Jesus came to this earth to Αλλά- show what God is like. Αλλά ο Ιησούς ήρθε σε αυτή τη γη για να μας δείξει το ποιος είναι ο Θεός. And the love that we see in Jesus' life, Και η αγάπη που βλέπουμε μέσα στη ζωή του Ιησού it's a reflection of who God is. είναι η αντανάκλαση του ποιος είναι ο Θεός. Whatever is true about Jesus that we can see and read about, Οτιδήποτε είναι αλήθεια για τον Ιησού, για τα οποία διαβάζουμε ή βλέπουμε, it's true about God the Father. είναι αλήθεια και για τον Θεό Πατέρα. So we're going to read a fairly long story from the Gospel of Luke. Έτσι λοιπόν θα διαβάσω μια ιστορία λίγο μεγάλη ιστορία από τον Λουκά 15 We usually call it the Prodigal Son. και συνήθως το λέμε η παραβολή του άσωτου Υιού. And I'm going to talk a little bit about that. Maybe it's not really a good name for the story. Και θα διαβάσουμε αυτό και ίσως να μην είναι και τόσο καλό για την ιστορία. And before we read it, I just want to say that who was Jesus talking to when he told this story? I think it's quite important. Και πριν προχωρήσουμε, θέλω να σας πω σε ποιους μιλούσε και έλεγε την ιστορία αυτός ο Ιησούς, και αυτό είναι σημαντικό. A little bit earlier it says that tax collectors and sinners, Λίγο προηγουμένως λέει στους τελώνες και στους αμαρτωλούς. they were gathering to listen to Jesus. Αυτοί μαζεύτηκαν για να ακούσουν τον Ιησού. And tax collectors, you know, they were the bad guys that cooperated with the Romans and collected money from their families and friends and neighbors. Και οι τελώνες ήταν άνθρωποι οι οποίοι συνεργάζονταν με τους Ρωμαίους κατακτητές και μάζευαν τους φόρους από τους φίλους, τους συγγενείς, τους ανθρώπους που ήταν δικοί τους. Bad people. Κακοί άνθρωποι. And sinners, well, I don't need to explain that, I think. Και αμαρτωλοί, και δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω αυτό. They listen, they like to listen to Jesus. Αυτοί
αρέσκονταν να ακούνε τον Ιησού. But there were also Pharisees and teachers of the law that were around. Αλλά επίσης εκεί ήταν, γύρω-γύρω εκεί ήταν και Φαρισαίοι και διδάσκαλοι του νόμου. And they complained. Και παραπονιόντουσαν. They said that this man, Jesus, welcomed sinners. Και λέγανε ότι πώς μπορεί κάποιος σαν τον Ιησού να καλοδέχεται τους αμαρτωλούς And eats with them. και να τρώει μαζί τους. And of course, there were also disciples there. Και επίσης ήταν και οι μαθητές του εκεί. And interestingly enough, the disciples came from both those groups, the bad people and the, so to say, good people. Και το ενδιαφέρον για τους μαθητές είναι ότι οι μαθητές του προέρχονταν και από την καλή πλευρά των ανθρώπων και από την κακή πλευρά των ανθρώπων. So this is the setting where Jesus tells this story. Έτσι λοιπόν αυτό είναι το πλήθος στο οποίο ο Ιησούς δίνει την ιστορία. So let's read it. Ας τη διαβάσουμε λοιπόν. Jesus continued, there was a man who had 2 sons. The younger one said to his father, Father, give me my share of the estate. So he divided his property between them. Not long after that, the younger son got together all he had, set off for a distant country, and there squandered his wealth in wild living. Είπε δε, κάποιος άνθρωπος είχε 2 γιους και ο πιο νέος από αυτούς είπε στον πατέρα, «Πατέρα, δώσε μου το μέρος της περιουσίας που μου ανήκει», και τους μοίρασε τα υπάρχοντά του. Και ύστερα από λίγες μέρες, ο νεότερος γιος, αφού μάζεψε όλα, αποδόμησε σε μία μακρινή χώρα και εκεί διασκόρπισε την περιουσία του, ζώντας άσωτα. After he had spent everything, there was a severe famine in that whole country, and he began to be in need. So he went and hired himself out to a citizen of that country, who sent him to his fields to feed pigs. He longed to fill his stomach with the pods that the pigs were eating, but no one gave him anything. Και όταν τα ξόδεψε όλα, έγινε μεγάλη πείνα σε εκείνη τη χώρα και αυτός άρχισε να στερείται. Τότε πήγε και προσκολήθηκε σε ένα από τους πολίτες εκείνης της χώρας, ο οποίος τον έστειλε στα χωράφια του για να βόσκει τα γουρούνια και επιθυμούσε να γεμίσει την κοιλιά του από τα ξυλοκέρατα που έτρωγαν τα γουρούνια και κανένας δεν έδινε σε αυτόν τίποτα. When he came to his senses, he said, How many of my father's hired servants have food to spare, and here I'm starving to death. I will set out and go back to my father and say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I'm no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants. Όταν δε ήρθε στον εαυτό του είπε, πόσοι μισθωτοί του πατέρα μου έχουν περίσσιο ψωμί και εγώ χάνομαι από την πείνα. Αφού σηκωθώ, θα πάω στον πατέρα μου και θα του πω, Πατέρα, αμάρτησα στον ουρανό και μπροστά σου και δεν είμαι πια άξιος να ονομαστώ γιος σου. Κάνε με σαν ένα από τους μισθωτούς σου. So he got up and went to his father, but while he was still a long way off, his father saw him and was filled with compassion for him. He ran to his son, threw his arms around him and kissed him. The son said to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I'm no longer worthy to be called your son. Και αφού σηκώθηκε ήρθε στον πατέρα του και ενώ ακόμα πήγε μακριά, ο πατέρας του τον είδε και τον σπλαχνίστηκε και τρέχοντας έπεσε απάνω στον τράχηλό του και τον καταφύλισε. Και ο γιος είπε σε αυτόν, Πατέρα, αμάρτησα στον ουρανό και μπροστά σου και δεν είμαι πια άξιος να ονομαστώ γιος σου. But the father said to his servants, Quick, bring the best robe and put it on him. Put a ring on his finger and sandals on his feet. Bring the fattened calf and kill it. Let's have a feast and celebrate.
For this son of mine was dead and is alive again. He was lost and is found. So they began to celebrate. Και ο πατέρας είπε στους δούλους του, φέρτε έξω τη στολή την πρώτη και εντύστε τον και δώστε του δαχτυλίδι στο χέρι του και υποδήματα στα πόδια και φέρνοντας το συντευτό μοσχάρι σφάξτε το και καθώς θα φάμε ας εφρανθούμε επειδή αυτός ο γιος μου ήταν νεκρός και ξανάζησε και ήταν χαμένος και βρέθηκε και άρχισαν να εφραίνονται. Meanwhile, the older son was in the field. When he came near to the house, he heard music and dancing. So he called one of the servants and asked him what was going on. Your brother has come, he replied, and your father has killed the fattened calf because he has him back safe and sound. Ο πιο μεγάλος του γιος όμως ήταν στο χωράφι και καθώς ερχόταν και πλησίαζε στο σπίτι, άκουσε όργανα και χορούς και προσκολώντας ένα από τους δούλους ρωτούσε «Τι είναι αυτά» και εκείνος είπε σε αυτόν ότι ήρθε ο αδερφός σου και ο πατέρας σου έσφαξε το μοσχάρι το συντευτό επειδή τον απόλαυσε ξανά η γη. The older brother became angry and refused to go in. So his father went out and pleaded with him. But he answered his father, look, all these years I've been slaving for you and never disobeyed your orders. Yet you never gave me even a young goat so I could celebrate with my friends. Και οργίστηκε και δεν ήθελε να μπει μέσα. Βγήκε λοιπόν έξω ο πατέρας του και τον παρακαλούσε. Και εκείνος απαντώντας είπε στον πατέρα, «Δες, τόσα χρόνια σε δουλεύω και εντολή ποτέ σου δεν παρέβηκα και σε μένα ποτέ ούτε ένα κατσικάκι δεν μου έδωσες για να εφρανθώ μαζί με τους φίλους μου». But when this son of yours, who has squandered your property with prostitutes, came home, you killed the fattened calf for him. My son, the father said, you are always with me, and everything I have is yours. But we had to celebrate and be glad, because this brother of yours was dead and is alive again. He was lost and is found. Και όταν ήρθε αυτός, ο γιος σου, αυτός που κατέφαγε την περιουσία σου σε πόρνες, έσφαξες γι' αυτό το μοσχάρι το συντευτό. Και εκείνος του είπε, παιδί μου, εσύ είσαι πάντοτε μαζί μου και όλα τα δικά μου είναι δικά σου. Έπρεπε όμως να εφρανθούμε και να χαρούμε, επειδή αυτός ο αδερφός σου ήταν νεκρός και ξανάζησε και ήταν χαμένος και βρέθηκε. Amen. Αμήν. It's a long story, Είναι μια μεγάλη ιστορία and you probably have heard it and read it many times before. και ίσως την ξανακούσατε ή την ξαναδιαβάσετε και μάλιστα πολλές φορές προηγουμένως. And it's tempting just to read the first half. Και έχουμε τον πειρασμό να διαβάζουμε τη μισή από την And ιστορία make it a little bit shorter. για να το κάνουμε λίγο πιο σύντομο. So the church service will be shorter. Ώστε έτσι η συνάθρηση να είναι πιο μικρή. And it's a lot about the young son that takes off and does all these terrible things with his wealth and his inheritance. Και γράφονται πολλά για τον μικρό γιο, ο οποίος πήρε την περιουσία του και την πήγε και την σπατάλησε. It's a little bit like some of our testimonies when we tell the testimonies of our lives. Και μοιάζει λίγο με τις δικές μας ομολογίες όταν ομολογούμε για τις ζωές μας. We tell I did this and then I did this and then I did this and then I came to Jesus. Και λέμε έκανα αυτό και εκείνο και το άλλο και μετά ήρθα στον Ιησού. But I think it's a wonderful story about someone that goes astray and comes home, comes back. Υπάρχει μια ωραία ιστορία για αυτόν ο οποίος φεύγει και ξαναγυρίζει στο σπίτι του. But I think it has more to say. Αλλά πιστεύω ότι η περικοπή αυτή έχει κάτι περισσότερο να μας πει. And as I said, it's usually called the prodigal son, the son that got lost. Και συνήθως λέμε για τον άσο τον ιό ή τον γιον ο οποίος χάθηκε. Some people would like to call it the prodigal sons.
Και κάποιοι θέλουν να το λένε οι άσωτοι. Because both of them were lost in a sense. Γιατί, If we read carefully. γιατί με κάποιον τρόπο και οι δύο είχαν χαθεί, αν διαβάσουμε προσεκτικά. So that's two of the characters in the story. Άρα υπάρχουν δύο χαρακτήρες σε αυτή την ιστορία. But I think the most important character in this story is the father. Αλλά πιστεύω ότι η πιο σημαντική φιγούρα, χαρακτήρας σε αυτή την ιστορία είναι ο χαρακτήρας του πατέρα. We don't see so much of him in the story. Δεν βλέπουμε πάρα πολλά για αυτόν μέσα στην ιστορία. But what we see and what we understand about God through this is so important. Αλλά αυτά που βλέπουμε και καταλαβαίνουμε για το Θεό μέσα από αυτή την ιστορία είναι πολύ σημαντικά. It's true, both were lost in a sense. Και είναι αλήθεια και οι δύο γη κατά κάποιον τρόπο είχαν χαθεί. One by leaving his house and being far away, Ο ένας εγκατέλειψε το σπίτι του και έφυγε μακριά, searching for things he desired. ψάχνοντας για πράγματα τα οποία επιθυμούσε. But the other one, even though he was at home in the house, Αλλά και ο άλλος, ο οποίος παρόλο που έμενε μέσα στον οίκο, it's obvious that there was a distance between him and the father. είναι φανερό ότι είχαν απόσταση εκείνος με τον πατέρα. If we go back to who was listening to this story, we have these two groups of people, so to say. Και αν πάμε πίσω και σκεφτούμε ποιες ομάδες άκουγαν αυτές τις ιστορίες, αυτές οι δύο ομάδες που είπαμε, The bad people and the good people, to make it simple. οι κακοί και οι καλοί άνθρωποι, και για να το κάνουμε πολύ απλό. And probably they listened to the story in different ways. Και ίσως άκουγαν την ιστορία αυτή με διαφορετικόν τρόπο. When some of them heard about the younger son that went away and did all the bad stuff. Αν κάποιος ίσως άκουγε την ιστορία αυτού που απομακρύθηκε από το σπίτι και έφυγε με την περιουσία του. Some probably felt, yeah, that's me. Ίσως κάποιος να σκεφτόταν, αυτός είμαι εγώ. And I'm lost. Και χάθηκα. Probably others heard, yeah, that's them. Και κάποιοι άλλοι να σκέφτονταν, αυτός είναι εκείνος. I hope Jesus understands who they are and asks them to leave. Εύχομαι ο Ιησούς να καταλάβει ποιοι είναι και να τους πει να φύγουνε. And this is often the case. We listen to a message on behalf of others, or we try to do it. Και καμιά φορά αυτό γίνεται. Ακούμε το μήνυμα και νομίζουμε ότι το κάνουμε για κάποιους άλλους. But something very, maybe to us we're so familiar with the story, but it's really something really strange that happens. Very unexpected. Και ίσως να μας είναι πολύ γνωστή η ιστορία, αλλά έγινε κάτι το οποίο δεν περιμέναμε. I mean, the young son had really brought shame on the family, on the father. Ο νεότερος γιος έφερε ντροπή στην οικογένεια. He had done all the things he was not supposed to do. Έκανε όλα τα πράγματα τα οποία δεν έπρεπε να κάνει. He took out the inheritance and he spent it all on bad things. Πήρε την περιουσία του και την σπατάλησε σε πράγματα που δεν έπρεπε να κάνει. I guess the crowd would expect the father never to want to see him again. Και ίσως το πλήθος να περίμενε ότι ο πατέρας δεν θα ήθελε να τον ξαναδεί ποτέ. Or maybe to come and be a servant. Αλλά ίσως να γυρίσει και να τον έχει σαν υπηρέτη. Keep him on a distance. Να τον κρατάει σε απόσταση. Not really bring him back into the family. Να μην τον ξαναδεχτεί στην οικογένεια. And probably those that identified as sinners thought, yeah, if that happens, that's probably good, if he can stay and work as a servant. Και αυτοί που
Δεν ήταν αμαρτωλήθη, ίσως σκεφτώ, εντάξει, ας τον φέρει και ας είναι εκεί να είναι ένας υπηρέτης. Yeah. And the good people probably wanted the father to never allow him to come back. Και οι καλοί άνθρωποι ίσως να σκεφτόντουσαν ότι ο πατέρας δεν θα του επέτρεπε ποτέ να έρθει στο σπίτι. But what happens is really scandalous in a way. Με κάποιον τρόπο αυτό που συνέβη και ήταν σκάνδαλο. And Jesus' stories often brings a twist to the events. The unexpected usually happens, and that's usually the point that he wants to bring. Και συνήθως οι ιστορίες του Ιησού γυρίζουν και σε φέρνουν εκεί στο απροσδόκητο και είναι αυτό που ήθελε ο Ιησούς να δώσει, να κάνει. So the father does the unexpected. Έτσι ο πατέρας έκανε αυτό που δεν περίμενε κανείς. We hear the youngest son, say that, well, if I do like this, maybe I can become a servant in my father's house again. Και διαβάσαμε και ακούσαμε ότι ο νεότερος γιος είπε, αν κάνω αυτό, ίσως μπορώ να είμαι υπηρέτης στον οίκο του πατέρα μου. We don't even know for sure if he really changed his mind or if this was just an idea to have food on the table and have a roof over his head. Maybe that's all he was aiming for. Και δεν ξέρουμε αν αυτό είχε να αλλάξει το χαρακτήρα ή απλώς σκεφτότανε ότι θα πάει και θα έχει ένα πιάτο φαγητό και στέγη πάνω από το κεφάλι του. Ίσως ήταν αυτό. But Αλλά what happens? τι έγινε? While he was still a long way off, it says. Ακόμα, λέει η Γραφή, βρισκότανε σε αρκετή απόσταση από το σπίτι. His father saw him. Ο πατέρας του τον είδε. So he must have been out looking for him. Αυτό σημαίνει ότι ο πατέρας στεκόταν έξω και τον έψαχνε, Hoping ελπίζοντας that one day he would show up. ότι μια μέρα θα γυρίσει. And it says he was filled with compassion for him. Και λέει ότι γέμισε από σπλάχνα ικτυρμών, τον εσπλαχνίστη. He ran to his son, Έτρεξε προς το γιο του threw his arms around him, και τον αγκάλιασε and kissed him. και τον φίλησε. I'm not going to show it, but It's okay. it's okay. So he was overwhelmed with seeing his son coming and received him in a very compassionate and affectionate way. Και έτσι βλέπουμε ότι τον δέχτηκε με σπλάχνα εκτιρμών, με λύπηση και τρυφερότητα. And he didn't ask any questions that we can see here anyway. Και βλέπουμε εδώ ότι δεν τον έκανε ερωτήσεις. He said, bring the best robe and put it on him. Αλλά είπε, φέρτε τον καλύτερο μανδύα χιτώνα και ενδύστε It το. was a way of honoring him. Ήθελε να τον τιμήσει. Put a ring on his finger. Βάλτε δακτυλίδι στο χέρι του. And he was restored into his authority as a son. Και τον αποκαταστούσε έτσι στην εξουσία που είχε σαν γιος. He was restored with dignity. He got sandals on his feet. Του έβαλε σανδάλια στα πόδια του και έτσι τον αποκαταστούσε την προσωπικότητά του. And they brought the fattened calf. Και The calf they slaughtered. και φέρανε το μόσκοτο σιτευτό και τον σφάξανε. And they had a feast and celebrated. Και είχαν γιορτή και γιορτάζανε. So they were singing and dancing. Έτσι χορεύοντας και τραγουδώντας. And probably doing something like that, Και ίσως κάτι τέτοιο, people would probably question, what is the father doing? οι άνθρωποι να αναρωτιούνται, μα τι κάνει ο πατέρας? Doesn't he understand that this boy has shamed you? Δεν καταλαβαίνει ότι αυτό το αγόρι τον ντρόπιασε. You need to show an example that
that's not what you do. Πρέπει να δείξει ένα παράδειγμα ότι έχει αλλάξει για το τι έκανε. But this father loved his son beyond anything what he ever had done. Αλλά αυτός ο πατέρας αγαπούσε το γιο του ανεξάρτητα από το τι είχε κάνει. And here we can see, of course, the father as our father God. Και εδώ βλέπουμε τον πατέρα σαν τον πατέρα μας Θεό. And the message to the tax collectors and the sinners was, welcome home. Και το μήνυμα προς τους τελώνες και τους αμαρτωλούς ήταν, καλωσορίσατε, ελάτε στο σπίτι. Welcome home, we will forgive you and restore you and clothe you. Καλώς ήρθατε στο σπίτι για να σας αποκαταστήσουμε και να σας ενδύσουμε. Something else happens as well. Και συνέβηκε και κάτι άλλο με την ίδια στιγμή. The older brother, the good one, Ο μεγάλος αδερφός, ο καλός, he became angry and refused to come in. νευρίασε, θύμωσε και δεν ήθελε να έρθει στο σπίτι. And his father came out and tried to convince him to come. Και ο πατέρας βγήκε έξω και προσπαθούσε να τον πείσει να εισέλθει στο σπίτι. But he said, look, father, I have slaved for you all these years and I've never disobeyed you. Και του είπε, πατέρα, εγώ δούλεψα σε σένα όλα αυτά τα χρόνια και ποτέ δεν παρέβηκα διαταγή σου, δεν ανυπάκουσα. Probably exactly as the Pharisees and the teachers of the law were thinking. Ίσως όπως οι Φαρισαίοι και οι διδάσκαλοι του νόμου σκεφτόντουσαν. They had served God. They have never disobeyed God. Υπηρετούσαν τον Θεό και ποτέ δεν βγήκαν από τις εντολές του. But he says that you never allowed me to celebrate with my friends. But when this lost son of yours, he doesn't even say my brother, but this lost son of yours comes back, you kill this calf for him. Ποτέ δεν μου επέτρεψε σε μένα να γιορτάσω με τους φίλους μου. Αλλά τώρα που ήρθε ο γιος σου και δεν λέει ο αδερφός μου, λέει, και τώρα που γύρισε αυτός ο άσωτος γιος σου, εσύ έσφαξες το μόσχο στιδευτό για αυτόν. But then the father says, Και μετά ο πατέρας and λέει, this is important and it's easy to miss. και αυτό είναι πολύ σημαντικό. You are always with me. Εσύ ήσουν πάντοτε μαζί μου. And everything I have is yours. Και ό,τι είχα ήταν δικό σου. But we had to celebrate and be glad because this brother of yours was dead and is alive again. Αλλά πρέπει να γιορτάσουμε και να χαρούμε γιατί αυτός ο αδερφός σου ήταν νεκρός και τώρα ζει. He was lost and is found. Ήταν χαμένος και τώρα ευρέθη. He was there, but he was clearly distant in his heart. Ήταν εκεί στο σπίτι, αλλά η καρδιά του είχε απόσταση. And the work he did, he talked about it as he slaved. Και τη δουλειά που έκανε το έλεγε σαν να ήταν δούλος, σκλάβος. But the truth was that he was always with the Father. Αλλά η αλήθεια είναι ότι ήταν πάντοτε μαζί με τον πατέρα. And everything belonged to him. Και τα πάντα του ανήκαν. But he didn't see it that way. Αλλά εκείνος δεν το έβλεπε με αυτόν τον τρόπο. So in this crowd that Jesus spoke to, Έτσι λοιπόν σε αυτό το πλήθος στο οποίο μιλούσε ο Ιησούς, we can clearly see two different crowds. μπορούμε ξεκάθαρα να δούμε αυτή τη διαφορά στο πλήθος. The good and the bad. Τους καλούς και τους κακούς. So the question is, how do we hear this story? Και η ερώτηση είναι πώς εμείς ακούμε αυτή την ιστορία. It's a good question. Είναι καλή ερώτηση αυτή. I think sometimes, Νομίζω κάποιες φορές, I hope, ελπίζω, we hear it as the bad people. την ακούμε σαν να είμαστε οι κακοί άνθρωποι. That the Father is longing for us to come to Him.
στην οποία, για τους οποίους ο πατέρας επιθυμεί και θέλει να μας φέρει κοντά του. But the truth and the reality was that he was longing also for the good son to come to him and be close to him. Αλλά με τον ίδιο τρόπο επιθυμούσε και για αυτούς που είναι καλοί να έρθουν κοντύτερα σε αυτόν. And I think for probably all of us, Και ίσως για όλους από εμάς, we are both sons. είμαστε και οι δύο γη. Maybe there's someone that's only good all the time. Little. Ίσως να σκέφτεται κάποιος ότι ο ένας είναι μόνο καλός. No, but we know that we have went away. We have gone away and left the Father's house. Και ξέρουμε ότι τρέξαμε και φύγαμε και εγκαταλείψαμε το σπίτι του πατέρα. But sometimes even when we, at least on the surface, are not going away from the Father's house, Και κάποιες φορές, τουλάχιστον αν επιφανειακά δεν φαίνεται ότι φύγαμε από το σπίτι του πατέρα, we can still be far away in our hearts. είμαστε μακριά από τον πατέρα, η καρδιά μας είναι μακριά από τον πατέρα. Maybe we're doing all the right things, Ίσως κάνουμε όλα τα σωστά πράγματα. saying all the right things, Λέμε όλα τα σωστά πράγματα. but we are far away in our hearts. Αλλά η καρδιά μας απέχει πάρα πολύ μακριά. And sometimes it disturbs us when we see others coming to Jesus. Και κάποιες φορές μας ενοχλεί όταν βλέπουμε κάποιους να έρχονται στον Ιησού. That are not as good as we are. Δεν είναι τόσο καλοί όπως είμαστε εμείς. Maybe we don't exactly put it in those words, Μπορεί να μην το λέμε με αυτά τα λόγια, but I think this is so important. αλλά πιστεύω ότι είναι αυτό πολύ σημαντικό. Both these groups were far from the Father's heart. Και οι δύο αυτές ομάδες απήχαν πολύ μακριά από την καρδιά του Θεού. And we see that Jesus came for both. He came for the sinners and he came for the religious. Και βλέπουμε ότι ο Χριστός ήρθε και για τους δύο, και για τους αμαρτωλούς και για τους θρησκευόμενους. His love breaks through every barrier. Η δική του η αγάπη σκεπάζει κάθε φορτίο. Covers every separation, every valley is filled with his love. Κάθε χωρισμό, η δική του η αγάπη το καλύπτει. The younger brother repented, at least we think he did, and went back. Ο νεότερος γιος μετάνιωσε, ή τουλάχιστον πιστεύουμε ότι μετάνιωσε, και γύρισε πίσω. And the father didn't wait to embrace him until he had checked. Have you really repented and really changed your mind? Και ο πατέρας έτρεξε και τον αγκάλιασε πριν ακόμα ελέγξει αν πραγματικά μετάνιωσες, πραγματικά γύρισες πίσω. Have you understood how you brought shame on our family? Κατάλαβες πόσον τρόπιασες στην οικογένεια. No, he embraced him. Δεν έκανε τίποτα από αυτό, μόνο τον αγκάλιασε. Love covers a multitude of sin. Η αγάπη καλύπτει πλήθος αμαρτιών. And the father was there not to accuse, but to receive him. Και ο πατέρας ήταν εκεί, όχι για να τον κατηγορήσει, αλλά για να τον δεκτεί. We don't know how the story ended for the older son. Δεν ξέρουμε πώς η ιστορία τελείωσε για τον μεγάλο γιο. If he stayed out there being angry and upset and refusing to go into the house, Αν έμεινε εκεί έξω και ήταν θυμωμένος και αρνιόταν να μπει στο σπίτι, or if he just understood, yeah, it's true, I'm always with you, Father. ή αν κατάλαβε και είπε ναι πατέρα, είμαι πάντοτε μαζί σου. All you have, all you have is mine. Ό,τι έχεις μου ανήκουνε. And my brother was dead, but he's alive. Και ο αδερφός μου ήταν νεκρός και τώρα είναι And ζωντανός. he could rejoice together. Και ας χαρούμε μαζί.
I hope he did. Ελπίζω να το έκανε. But it was just a story that Jesus told Αλλά ήταν μια ιστορία την οποία απλώς ο Ιησούς την είπε. to show us something, to teach us something. Για να μας διδάξει κάτι, για να μας πει κάτι. So no matter who we are, Ανεξάρτητα λοιπόν από το ποιοι είμαστε, if we're the younger one or the older one, είτε είμαστε ο νεότερος γιος, είτε είμαστε ο μεγαλύτερος γιος. God's purpose for us is to be with him in his house. Ο σκοπός του Θεού είναι να μας καλοδεχτεί στην καρδιά Του. To live to the full in the Father's house. To live in the fullness. Να ζούμε πλήρη ζωή στο δικό Του οίκο. And no matter if we're the younger or the older or both. Είτε είμαστε λοιπόν ο μεγαλύτερος ή ο μικρότερος, είτε και τα δύο. This is what God is like. Έτσι μοιάζει ο Θεός. He wants to bring all of us into his presence, into intimacy with him. Θέλει να μας φέρει όλους μας στη δική Του παρουσία με αμεσότητα. So probably the ones that listen to this story, Ίσως κάποιος λοιπόν που ακούει αυτή την ιστορία, they were probably a bit, what do you say, scandalized or put off by what the young son did. ίσως σκανδαλιστεί για αυτά τα οποία έχει κάνει ο νεότερος γιος. But I think the big surprise for them was what the father did. Αλλά η μεγαλύτερη έκπληξη ήταν αυτό που έκανε ο πατέρας. That he received the young son. Ότι δέχτηκε τον νεότερο γιο του. And he also cared for the older one. Αλλά με τον ίδιο τρόπο ενδιαφέρθηκε και για τον μεγαλύτερο γιο του. That must have surprised the two different groups that listened. Αυτό θα έκπληξε τις δύο διαφορετικές ομάδες που ακούγανε την ιστορία. How could God or this father love those people? Πόσο ο Θεός αγαπάει αυτή την ομάδα. And that's the same message for us today. Και είναι το ίδιο μήνυμα για μας σήμερα. He wants us to be with him no matter what's happened in the past. Θέλει να είμαστε μαζί Του όπως και να έχει, ανεξάρτητα από το τι συνέβη και στο παρελθόν. There is forgiveness and restoration. Υπάρχει συγχώρεση και αποκατάσταση. God wants us to experience forgiveness and acceptance. Ο Θεός θέλει να έχουμε την εμπειρία της συγχώρεσης και της αποδοχής And know that we are welcomed into his house. και να γνωρίζουμε ότι είμαστε καλοδεχούμενοι στο σπίτι Του. So I want to say to all of us that are here today, whoever you identify with, Και θέλω να πω σε όλους που είστε εδώ σήμερα, ανεξάρτητα με ποιον από αυτούς ταυτίζεστε, dare to come back, dare to return if you have wandered away from the Father's house. υπάρχει τρόπος να γυρίσουμε πίσω αν φύγαμε από τον οίκο του πατέρα. The Father is waiting. Ο πατέρας περιμένει. He's even gone out to the streets and is looking for you. Βγαίνει έξω στους δρόμους και μας ψάχνει. If you feel that you're distant, if you feel that you're slaving and you're not close to God, Αν νιώθεις ότι είσαι σε απόσταση, αν νιώθεις ότι είσαι σε σκλαβιά και δεν νιώθεις κοντά στο Θεό, know that you're always with him. να γνωρίζεις ότι πάντοτε είσαι μαζί Του. All belongs to you. Τα πάντα ανήκουν σε σένα. It's easy to get used to how things are. Είναι ο τρόπος το να βλέπεις το πώς είναι τα πράγματα And we can forget what we have. και να ξεχνούμε το τι έχουμε. But he's waiting for us also to reach out to him, to say yes to him. Αλλά εκείνος μας περιμένει ώστε εμείς να τρέξουμε προς εκείνον και εκείνος να μας καλοδεχτεί. And let's not stay outside the house and be angry at who Jesus welcomes in.
Και ας μην μείνουμε έξω από τον οίκο νευριασμένοι και θυμωμένοι για αυτούς τους οποίους ο Χριστός καλοδέχεται. We're going to take communion today. Θα πάρουμε Θεία Κοινωνία σήμερα. And it's a beautiful picture, of course, of what Jesus did for us on the cross. Και είναι μια πολύ ωραία εικόνα για το τι έκανε ο Χριστός για μας. But I think it goes well with this story of the Father. Αλλά ταιριάζει τόσο πολύ με αυτή την ιστορία που διαβάσαμε και με τον Πατέρα. Taking communion. Παίρνοντας Θεία Κοινωνία. It's an invitation to come to God through Jesus Christ. Είναι μια πρόσκληση στο να έρθουμε στον Ιησού Χριστό. If you are the lost one, αν είστε ο χαμένος, or the one that stays outside and is angry, είστε αυτός που είστε έξω από το σπίτι και είναι θυμωμένος, the Father is inviting us to the table. Ο Πατέρας μας καλεί στο τραπέζι. And he's waiting with open arms. Και μας περιμένει με ανοιχτή καρδιά. And he's today invites us to share a meal of celebration. Και σήμερα μας καλεί να μοιραστούμε μαζί του ένα γεύμα. Μπροστά. Ένα γεύμα γιορτής. Let's just say we're going to do it a little bit different today. We don't do it sometimes. Θα το κάνουμε λίγο διαφορετικά από ό,τι το κάναμε άλλες φορές. Christina and Stavros. Η Χριστίνα και ο Σταύρος. When it's time, not quite yet. Όχι ακόμα, αλλά όταν είναι ο χρόνος. We are all welcome to come up and take the cup and the bread. Θα έρθουμε με σειρά, είμαστε πολύ καλοδεχούμενοι να πάρουμε το χυμό και το ψωμί. And when we do it, και όταν το κάνουμε, let's do it in a way to say, yes, I want to come close to the Father, to his house and to his table. Ας το κάνουμε με διάθεση. Ναι, Κύριε, θέλω να έρθω πιο κοντά σε σένα και πιο κοντά στο τραπέζι σου. So when we say it's time, you can come up and take the bread and the wine and you take it where you are and then you can go back to your seat. Και έτσι λοιπόν όταν πούμε ότι είναι τώρα η στιγμή, θα έρθετε μπροστά, θα πάρετε το ποτηράκι σας και το κομμάτι το ψωμί, θα πάρετε Θεία Κοινωνία εκεί και μετά θα καθίσετε στη θέση σας. So today let's take it really with a sense of the Father inviting us into the house. Και σήμερα στο πάρουμε σαν η γη που ο Πατέρας μας καλεί να έρθουμε στον οίκο του. Whether it's from a faraway country in poverty, είτε είναι από φτώχεια και από άλλη χώρα ερχόμενος, or it's from the backyard being angry. Ή είναι ο Υιός που είναι στην πίσω αυλή και είναι θυμωμένος. The Father invites you. Ο Πατέρας σε προσκαλεί To receive and to be at his table. να καθίσεις στο τραπέζι του. Let's just remind ourselves of what Jesus did on the last evening. Ας υπενθυμίσουμε λοιπόν τους εαυτούς μας το τι έκαμε ο Ιησούς στο τελευταίο δείπνο. It says he took bread. Είπε πήρε ψωμί. He gave thanks. Έδωσε ευχαριστία. And broke it. Το έκοψε. And gave it to them saying. Και το μοίρασε και είπε. This is my body given for you. Αυτό είναι το σώμα μου το οποίο εδόθηκε για σας. Do this in remembrance of me. Να το κάνετε αυτό προς ενθύμησή μου. In the same way, after the supper, he took the cup, saying. Με τον ίδιο τρόπο μετά το δείπνο ύψωσε το ποτήρι και είπε. This cup is the new covenant in my blood, which is poured out for you. Αυτό το ποτήρι είναι το ποτήρι της Καινής Διαθήκης, το οποίο εσφραγίστηκε με το αίμα μου. Stavro, would you pray?
So as we're getting ready to take this together, Έτσι λοιπόν, καθώς ετοιμαζόμαστε και για να πάρουμε τη Θεία Κοινωνία, if you want someone to pray with you, αν θέλετε κάποιον να προσευχηθεί μαζί σας, Lito is available, η Λιτό είναι διαθέσιμη. so you can come to her Ελάτε σε εκείνη and she'll be happy to pray with you. και θα χαρεί πολύ να προσευχηθεί μαζί σας. But come and partake. Αλλά ελάτε και πάρτε μέρος. You are invited, Είστε προσκαλεσμένοι. and the Father is waiting for you and receiving you with open arms. Και ο Πατέρας σας περιμένει για να σας δεχτεί με ανοιχτή αγκαλιά. So let's come and eat. Ας έρθουμε λοιπόν και ας φάμε.